Ένα παιδί θαύμα. Με ένα παιδί που μας άφησε άφωνος στην οντισιόν και για το οποίο μιλάνε όλοι. Μαζί μας ο μικρότερος ηλικία διαγωνιζόμενος του Ελλάδα Ace Talento, ο Νίκος Μαυρίδης. Το μικρόφωνο. Μαμά, ένα πόντο σημεούλες. Μπορεί να αναγνωρίσει μέχρι 130 σημαίες παγκοσμίως. Σαϊχέλες, Καμεούν, Αρτιτότσανος. Νικολάκη, θέλεις να πάμε στο Ελλάδα Talento και να πεις τις σημεούλες? Ναι. Δεν είναι ούτε 3 ετών. Άντε, πάμε και καλή επιτυχία. Ένα φιλάκι από τη μαμά για να... Έτοιμος. Έτοιμος, πάμε. Νάτος για άλλη μια φορά ο Νίκος Μαυρίδης. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που τον έχουμε και πάλι εδώ. Νικολάκη, τι κάνεις? Καλά. Γλυκούλη. Νικολάκη, το ξέρεις ότι την προηγούμενη φορά άφησες όλο τον κόσμο με ανοιχτό το στόμα με τις γνώσεις σου? Έκανες μια καταπληκτική εμφάνιση. Όχι μόνο την Κριτική Επιτροπή, αλλά όλος ο κόσμος μιλάει για σένα. Δεν μου λες κάτι, έχεις μάθει και τα ονόματα των ανθρώπων που δουλεύουν εδώ πέρα? Ξέρεις κανένα? Το δικό μου όνομα το ξέρεις? Φεραντίνο. Αυτό είναι. Τέλεια. Πώς θα γίνει τώρα το παιχνίδι μας? Οι φίλοι μας εδώ κρατούν κάποιες σημαίες. Οι φίλοι που βρίσκονται μέσα εδώ στο πλατό. Θα σηκώνουν λοιπόν τη σημαία και εσύ θα μας λες από ποια χώρα είναι. Οκ? Ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Πάμε δυνατά λοιπόν. Παρακαλώ κάποιος από το κοινό να σηκώσει την πρώτη σημαία. Εκεί απέναντι. Πακιστάν. Σωστό! Πατιστά. Πακιστάν. Σηκώνεται εκεί πίσω πάλι. Πίσω από το Πακιστάν είναι Βιετνάμ. Βιετνάμ. Πολύ σωστό. Εμείς δεν τις ξέρουμε. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν στην τρίτη σημαία. Ινδία. Πολύ σωστά. Είναι η Ινδία. Εκεί πίσω είναι Κύπρος. Κύπρος. Η Κύπρος είναι Ελληνική. Πολύ ωραία. Αργεντινή. Αργεντινή. Αρσεντίνα. Τι ομάδα είσαι, Νίκο? Πάω. ΠΑΟΚ είναι ο Νίκος. Δεν είχαμε ρωτήσει. Δεν την ξέρω. Αμερικάνη. Μια στιγμή. Σαουδική Αραβία. Σαουδική Αραβία έκανε αλλαγή. Τελευταία στιγμή δεν ολοκλήρωσε τη φράση και δεν κάνει λάθος. Για άλλη μια φορά ο Νίκος Μαυρίδης. Θες να πάμε μια ακόμη? Μια τελευταία? Εκεί πίσω. Πορτογαλία. Είναι η Πορτογαλία. Πορτογαλία. Μπράβο Νικόλα. Ο λόγος στην Κριτική μας Επιτροπή. Εγώ ντρέπομαι πάντως μπροστά του. Βέβαια, θα έπρεπε όλοι μας. Ντρέπομαι. Κανονικά δηλαδή, μας έχει βάλει τα γυαλιά. Εγώ μία ήξερα και αυτή Ήξερες μία από Ναι, όλες τι- αυτές? Κι εγώ την Κύπρο. την Αβία. Α, ναι, και την Κύπρο. 2. Α, με περνάς μία. 12 points. Χρήστο, είσαι φαινόμενο. Εγώ που τον κρατάω. Νίκο, συγγνώμη. Χάρηκες προς στιγμή, Όχι, ναι. λέω. Κάτι είδε σε μένα που δεν το είδα. Το φαινόμενο και εμείς άνοιξε. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω τον Νίκο κάθε φορά. Δεν σε έχουμε γίνει ένα. Ναι, έχετε γίνει ένα. Αυτό όταν βρίσκεις κοντά σε ένα μεγάλο ταλέντο, βγαίνει όσο το μικρός κι αν είναι, παίρνεις και εσύ κάτι από τη λάμψη του. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λες. Μ' αρέσει τώρα σε αυτή την εμφάνιση ότι είναι ακόμη πιο άνετο στάρ. Ναι. Που είναι χαρακτηριστικό αυτό του ανθρώπου που ξεχωρίζει. Δεν θέλει να το επιδείξει, είναι από τη συμπεριφορά του. Και